Καλημέρα. Σήμερα είναι 11 Ιουλίου του 2021. Εγώ είμαι ο Κωστής Παπαϊωάννου και αυτό που βλέπετε είναι το πρώτο βίντεο που θα ανεβαστεί, αν τελειώσει, σε ένα κανάλι που έχει τον τίτλο «Περί εξουσίας και ιστορίας». Σε αυτό το κανάλι θα πω μερικά πράγματα για τον εαυτό μου, στο βαθμό που αυτά έχουν σχέση με αυτό που προσπαθώ να κάνω, που θα κάνω. Θα πω ποιο θα είναι το περιεχόμενο αυτού του καναλιού, τι θα λένε τα βίντεο που θα ανεβάσω, τι θα λέω στα βίντεο που θα ανεβάσω, που θα ανεβάζω. Θα πω επίσης γιατί διάλεξα το YouTube για να κοινοποιήσω κάποιες σκέψεις που θεωρώ ότι έχει αξία να κοινοποιηθούν, και τελικά, ίσως και το σπουδαιότερο, θα προσπαθήσω να εξηγήσω σε ποιους απευθύνεται αυτό το κανάλι και αυτά που θα λέω σε αυτό το κανάλι και για ποιο λόγο. Ελπίζω να παρακολουθήσετε αυτά τα που έχω να πω σε αυτό το πρώτο βίντεο μέχρι το τέλος. Όπως είπα ήδη, το πρώτο πράγμα που θα πω είναι κάτι για τον εαυτό μου. Εγώ γεννήθηκα στις 5 Οκτωβρίου του 1940. Γεννήθηκα δηλαδή λίγες μέρες πριν η Ελλάδα μπει στον Παγκόσμιο Πόλεμο. Ή με άλλα λόγια, λίγες μέρες πριν αρχίσουν τα γεγονότα της δεκαετίας του 40 με τον Παγκόσμιο Πόλεμο και τους εμφυλίους που ακολούθησαν όχι μόνο στην Ελλάδα και στην Κίνα, αλλά ουσιαστικά με διάφορες μορφές σε όλο τον κόσμο, της δεκαετίας δηλαδή που είναι η ρίζα της φάσης ή η αφετηρία, αν θέλετε, της ιστορικής φάσης που περνάμε μέχρι και σήμερα και που κατά τη γνώμη μου φτάνει στο τέλος της. Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα μέσα σε μια πολυμελή οικογένεια. Η μητέρα μου και ο πατέρας μου είχαν πολλά αδέρφια και εξαδέρφια. Ήταν όμως μια οικογένεια που παρά τα πάθη, τις αντιθέσεις και τις συγκρούσεις, τις ενδοκοινωνικές της εποχής εκείνης, και παρά τις αντιθέσεις που είχαν μεταξύ τους, τις πολιτικές αντιθέσεις και την θέση τους, αν θέλετε, την κοινωνική, αυτή η οικογένεια είχε καλές σχέσεις μεταξύ των μελών της. Σχέσεις αλληλεγγύης, θα έλεγα, παρά τις διαφορές τους. Αυτό έχει σημασία για την περαιτέρω ζωή μου. Εντάξει, πέρασα το δημοτικό, πέρασα το γυμνάσιο,
κατέληξα να σπουδάσω αρχιτεκτονική στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Οι σπουδές μου αυτές άρχισαν το 1961. Στην αρχή δηλαδή της δεκαετίας του 60. Και επιπλέον στην αρχή της περίοδου αυτής που χαρακτηρίστηκε από τους φοιτητικούς αγώνες για τη δημοκρατία και την παιδεία, που έμειναν γνωστοί οι αγώνες σαν αγώνες για το 114 δημοκρατία και 15% για την παιδεία. Είμαι επομένως ένας άνθρωπος που έζησε τη φοιτητική γενιά του 15% και του 114, την προηγούμενη από τη γενιά του Πολυτεχνείου στην πραγματικότητα, που χαρακτήρισε το τέλος της δεκαετίας του 60. Στο πρώτο έτος του Πολυτεχνείου, σε αυτήν την ταραγμένη και αντιθετική εποχή, εγώ έγινα μέλος της νεολαίας της ΕΔΑ. Εντάχθηκα δηλαδή στην αριστερά, στο μόνο κόμμα που υπήρχε εκείνη την εποχή και εκπροσωπούσε την αριστερά. Έχοντας πίσω του βεβαίως το ΚΚΕ που ήταν στην παρανομία, σε ξένες χώρες κτλ. Αυτά είναι λεπτομέρειες που ίσως να χρειαστεί κάποια στιγμή να μιλήσω για αυτά. Έφυγα από την ΕΔΑ γιατί στη μέση της δεκαετίας του 60, όταν εγώ ακόμα ήμουν φοιτητής, άρχισε η διάσπαση του κομμουνιστικού κινήματος σε όλο τον κόσμο. Έφυγα λοιπόν από την ΕΔΑ, διαφωνώντας με το δρόμο που πήρε, τον ρεβιζιονιστικό λέγαμε τότε, και ακολούθησα το ρεύμα, το πολιτικό που ονομάστηκε μαρξιστικό-λενινιστικό κίνημα. Ήμουνα ενταγμένος και οργανωμένος κατά κάποιο τρόπο σε αυτό μέχρι το τέλος της δεκαετίας του 60. Από εκεί και πέρα η μεν διάσπαση έγινε πολυδιάσπαση και η αριστερά σιγά σιγά διαλύθηκε και εγώ έμεινα έξω από τις οργανώσεις στις οποίες διαλύθηκε η αριστερά. Κάποτε χρησιμοποιούσαμε την έκφραση ανένταχτος αριστερός. Εγώ δεν θεωρώ τον εαυτό μου ωστόσο ανένταχτο αριστερό. Θεωρώ τον εαυτό μου, και έχει σημασία να το πω αυτό γιατί αυτή είναι η ουσία των λεγόμενων μου, θεωρώ τον εαυτό μου λοιπόν έναν αριστερό, ενταγμένο σε μια αριστερά που δεν εκφράζεται αυτή τη στιγμή ρητά και οργανωτικά, αλλά υπάρχει όμως εν δυνάμει, virtually, όπως λένε στα αγγλικά, είναι μια λέξη που κάποια στιγμή θα πρέπει να την συζητήσουμε. Σε αυτή την αριστερά λοιπόν είμαι ενταγμένος και της έχω δώσει το όνομα αυτής της αριστεράς στην οποία είμαι ενταγμένος, αριστερά της κοινωνικής βάσης. Σε αυτό λοιπόν το κανάλι, αν θέλετε να ξέρετε ποιος θα μιλάει ένας αριστερός της κοινωνικής βάσης. Τι θα λέω λοιπόν σε αυτό το κανάλι? Ο λόγος ενός αριστερού είναι σε ποια κοινωνία ζούμε, πού πηγαίνει αυτή η κοινωνία
και τι κάνω εγώ σε σχέση με αυτό που θεωρώ ότι είναι η κοινωνία και πού πηγαίνει. Επομένως, η ουσία των λεγόμενων μου σε αυτά τα βίντεο που θα ανεβάζω σε αυτό το κανάλι θα είναι αυτά τα δύο πράγματα. Σε ποια κοινωνία νομίζω ότι ζούμε, πού πηγαίνει αυτή η κοινωνία και τι κάνω ως αριστερός, τι θεωρώ ότι πρέπει να κάνουμε, τι θεωρώ ότι πρέπει να κάνουμε ως αριστερός εγώ για τη ζωή μας μέσα σε αυτή την κοινωνία. Το επόμενο που πρέπει να πω είναι γιατί διαλέγω το Facebook, το YouTube, για να εκφράσω τις απόψεις μου, τις οποίες σας περιέγραψα. Υπάρχουν πολλοί λόγοι, θα πω τους κυριότερους. Ένας λόγος που έχω εγώ προσωπικά είναι ότι έχω κάνει πολλά πράγματα στη ζωή μου ως αριστερός. Έχω γράψει άρθρα, έχω γράψει κείμενα όταν ήμουν φοιτητής, στα φοιτητικά μας όργανα. Έχω γράψει αργότερα κείμενα τα οποία δημοσιευτήκανε σε εφημερίδες. Έχω παρακολουθήσει πολλές εκδηλώσεις πολιτικές για διάφορα ζητήματα. Έχω παρακολουθήσει συνέδρια, έχω μιλήσει σε κάποια συνέδρια. Έχω φτιάξει ένα ιστότοπο, ένα site στο ίντερνετ. Θα το βρείτε κάποια στιγμή στα γραφτά αυτού του καναλιού, στο οποίο έχω δημοσιεύσει όσα κείμενα μπορούσα να δημοσιεύσω, που είχα στη διάθεσή μου. Και τώρα βρίσκομαι στο τι πρέπει να κάνω τώρα, από εδώ και μπρος. Αυτά που έχω κάνει δεν είναι μονάχα οι πράξεις μου που επομένως μπορώ να πάρω σύνταξη από αυτές, είναι πράξεις μέσα από τις οποίες απέκτησα πείρα. Απέκτησα εμπειρίες, ερμήνευσα τις εμπειρίες που απέκτησα και απέκτησα μια πείρα, θεωρητική αν θέλετε. Και αυτά τα πράγματα θα έπρεπε τώρα να μπορώ να τα εκφράσω και να τα κοινοποιήσω. Έχουμε όμως φτάσει σε μια εποχή που αυτό είναι αδύνατο. Δεν είναι μόνο λοιπόν ότι τα λίγα χρόνια που έχω ακόμα να ζήσω και στα οποία, και αυτός είναι ένας λόγος επίσης, δεν τον είπα στην ώρα του, τον λέω τώρα, δεν μου φτάνουν τα χρόνια που θα μου μείνουν να ζήσω για να διατυπώσω, παραδείγματος χάρη, γραφτά αυτά που έχω να πω, αφού δεν μπορώ να τα πω δημόσια σε μια συζήτηση. Και γιατί δεν μπορώ να τα πω δημόσια σε μια συζήτηση? Γιατί απλούστατα αυτά που έχω να πω, κανείς, το εννοώ αυτό και δεν έχω πίκρα γι' αυτό, είναι λογικό, δεν θέλει να τα ακούσει. Δεν θέλει να τα ακούσει ακριβώς γιατί σχετίζονται με το ζήτημα της εξουσίας και της ιστορίας, που οι άνθρωποι για πολλούς λόγους που θα τους εξηγήσω είναι λόγοι, είναι θέματα, η ιστορία δηλαδή και η εξουσία, το ζήτημα της εξουσίας, που δεν θέλουν να τα αγγίξουν. Ακριβώς αυτή είναι η παθογένεια της κοινωνίας μας, όχι μόνο της ελληνικής, γενικά. Για να πω
σε ποιους απευθύνομαι, θα πρέπει πρώτα να διευκρινίσω ποιοι άνθρωποι υπάρχουν για να απευθυνθώ. Εδώ υπάρχει ένα πολύ σοβαρό ζήτημα, γι' αυτό και το σε ποιους απευθύνομαι είναι σοβαρό. Η κοινωνία μας, κατά τη γνώμη μου, από τότε που υπήρξε και πριν ακόμα, συγκροτείται, και κάθε κοινωνία συγκροτείται πάνω στη βάση μιας εσωτερικής αντίθεσης της ίδιας της κοινωνίας στη συγκρότησή της. Της τάσης, της αντίθεσης ανάμεσα στην τάση να αλλάζει και στην τάση να μην αλλάζει, να μένει ίδια. Στην πολιτική αυτές οι δύο τάσεις ονομάζονται η μία συντηρητική και η άλλη επαναστατική. Στην καθομιλουμένη, ασχέτως το τι νόημα και τι περιεχόμενο έχουν πάρει αυτοί οι όροι, η κοινωνία χωρίζεται στον πολιτικό λόγο σε δεξιά και σε αριστερά, όπου η δεξιά αποτελείται από τους ανθρώπους που εκφράζουν την συντηρητική τάση και τους ανθρώπους που εκφράζουν την επαναστατική τάση. Βεβαίως, και αυτό πρέπει επίσης να το πούμε, οι τάσεις αυτές δεν παρουσιάζονται με ιδανική μορφή, έχουν τις αρρώστιες τους, παιδικές και σήμερα, όπως έλεγε ο Λένιν, και γεροντικές όπως είναι σήμερα. Οι αρρώστιες τους είναι ο φασισμός για την δεξιά τάση και ο οπορτουνισμός για την αριστερή τάση. Εγώ λοιπόν απευθύνομαι με διαφορετικό τρόπο απλώς στους αριστερούς, στους ανθρώπους που χαρακτηρίζονται από την αριστερή τους τάση, από την επαναστατική τάση της κοινωνίας, και στους ανθρώπους που χαρακτηρίζονται ως δεξιοί από την συντηρητική τους τάση στην κοινωνία. Απευθύνομαι θεωρώντας τους σαν υγιείς και στη μία τάση και στην άλλη. Με αυτούς λοιπόν που συμπεριλαμβάνονται, ας το πω έτσι, στην ομάδα που εκπροσωπεί την επαναστατική τάση της κοινωνίας, απευθύνομαι με άλλο τρόπο, γιατί με αυτούς πρέπει να συζητήσω πού πάει η κοινωνία, όχι τόσο που είναι, που βρίσκεται σήμερα και που βρίσκεται σήμερα, αλλά κυρίως πού πάει και τι πρέπει να κάνουμε εμείς οι αριστεροί έναντι αυτής της πορείας που διαβλέπουμε, που προβλέπουμε για την κοινωνία. Και αφενός μεν αυτή τη συζήτηση την κάνω εγώ ανοιχτά ως προς την άλλη τάση της κοινωνίας, δεν κρύβω τις απόψεις μου από τους δεξιούς που θα ήθελαν να παρακολουθήσουν τι λέω, αλλά με αυτούς, με τους δεξιούς που θα ήθελαν να παρακολουθήσουν το κανάλι μου, συζητάω
σαν συντηρητικός αν θέλετε. Τι είναι καλό για αυτή την κοινωνία που ζούμε. Ας αφήσουμε που πάει. Τι είναι καλό σήμερα, τι συμβαίνει σήμερα. Και να βρούμε μαζί τι είναι καλό, αυτό που είναι η βάση του συντηρητισμού, τι είναι καλό για αυτή την κοινωνία, όπως είναι αυτή τη στιγμή. Δεν είναι εύκολο να εκφράσει κανείς τίποτα από αυτά που θέλω να πω. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Ήδη αυτό το βίντεο το έχω κάνει και το έχω ξανακάνει δοκιμαστικά πάρα πολύ καιρό. Ελπίζω όμως δεν με παίρνει ο χρόνος να κάνω τίποτε άλλο. Αυτό θα ανεβάσω πια στο κανάλι μου. Φαντάζομαι και ελπίζω ότι όποιος θέλει να καταλάβει τι έχω να πω, το έχει καταλάβει και ελπίζω να με παρακολουθεί από εδώ και μπρος. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, όσοι παρακολουθήσατε το τέλος αυτού του καναλιού, του βίντεο.